Ναι. Ναι, γεια σας. Είστε ο κύριος Ελευθέριος Πανόριος? Ναι. Ονομάζομαι Αλεξάνδρα Παπαδοπούλου, τηλεφωνώ από τη Βιοκλινική, που είχατε κάνει Γεια σας. μια επέμβαση. Είχατε έρθει πριν 2 εβδομάδες, γιατί νιώθατε μια μικρή ενόχληση στον καρπό. Ναι. Έτσι δεν είναι? Ήταν μια συνάδελφος εκεί και σας είπε ότι μπορεί να είναι κάποια φλεγμονή. Μια γιατρός με εξέτασε και μου είπε ότι πλήρυνση από τα φάρμακα και από τη βελόνη και ότι κρατάει κάποιο καιρό. Ναι, δεν σας έκαναν όμως κάποια εξέταση, κάτι, έτσι δεν είναι? Όχι, στο γραφείο κάτσαμε για το πολύ 5 λεπτά και έφυγα. Ναι. Επειδή τώρα πώς νιώθετε? Νιώθετε κάποια ενόχληση? Νιώθετε κάτι? Νιώθετε καλά? Δεν με ενοχλεί, νομίζω. Και η δουλειά που κάνω χρησιμοποιώ πολύ τα χέρια μου και δεν μπορώ να καταλάβω, γιατί είναι συνεχώς εκπονεμένο, τι θέλω να πω. Ναι, όφιλα να σας ενημερώσω ότι επειδή δεν έγινε κάποια διάγνωση και την ευθύνη θα την έχουμε εμείς αν πρόκειται για θρόμβωση. Μπορεί σιγά σιγά να αναπτύσσεται μια μικρή θρόμβωση, η οποία με το πέρασμα του χρόνου μπορεί να μαζέψει. Η θρόμβωση, για να καταλάβετε, είναι μαζεύεται, συσσωρεύεται αίμα κυκλικά και δεν αιματώνονται καλά εκεί. Ξέρω ότι έχω φλεβίτη, ξέρω ότι είναι αυτό. Ναι. Δεν σας ακούω. Ξέρω ότι είναι η θρομβοσυλωμένη ψυχητευμό. Ναι, όμως πρέπει να έρθετε να το ξαναδούμε, γιατί δεν έγινε διάγνωση. Μάλιστα. Μ' ακούτε? Αύριο, ναι, σας ακούω. Επειδή μπορείτε να περάσετε από Τρίτη, Τετάρτη, γιατί έχουμε κλείσει πολλά ραντεβού. Τρίτη, Τετάρτη. Ναι, αν και είναι σοβαρό, πιστεύω, αλλά δεν έχουμε πολλά ραντεβού κλεισμένα και δεν θα μπορέσουμε να σας Σοβαρό για ποιο λόγο? Σοβαρό γιατί υπάρχει πιθανότητα να συμβεί αυτό το πράγμα. Η θρόμβωση είναι, να σας εξηγήσω, γιατί μάλλον δεν έχετε καταλάβει, είναι ένα μπαλάκι, να φανταστείτε, που σιγά σιγά αυτό μεγαλώνει. Πίζει το αίμα, καταλάβατε τι εννοώ? Και μετά με αυτό δημιουργούνται μικρά μπαλάκια. Σας το λέω πολύ τώρα, καταλαβαίνετε, αναλυτικά. Όχι, άλλο θέλω να ρωτήσω εγώ. Κατάλαβα ότι είναι η θρόμβωση. Το θέμα είναι ότι υπάρχει πιθανότητα να συμβεί αυτό το πράγμα. Δηλαδή θέλω να πω ότι κάνουν χειρουργία κάθε μέρα τόσοι άνθρωποι. Δεν είναι φυσιολογικό να συμβαίνει συχνά, αυτό εννοώ. Ναι, γι' αυτό σας πήρα εγώ τηλέφωνο, γιατί μπορεί να συμβεί και πιστεύω, και δεν ξέρω γιατί οι συνάδελφοι δεν σας έκαναν εξετάσεις, πρέπει να έρθετε από εδώ να το δούμε. Αψηλάφισε απλά. Ναι, όμως θα έπρεπε να σας κάνουν κάποιες εξετάσεις. Να σας ξαναβάλουν φλεβοκαθετήρα για να ξαναδούν αν πηγαίνουν, να σας βάλουν κάποιον όρο για να δουν αν πηγαίνει ο όρος φυσιολογικά στις φλέβες. Γιατί αν έχει δημιουργηθεί τώρα κάποια θρόμβωση, σιγά σιγά το άκρο μπορεί να νεκρωθεί. Στον καρπό νομίζω το είχατε, έτσι μου είπανε. Στον καρπό, ναι. Ναι, δεν ήμουν εγώ εκεί, απλά με ενημέρωσε η συνάδελφος. Ωραία. Ναι, να σας πω, είστε σπίτι τώρα? Ναι, ναι. Ναι, μπορείτε να κάνετε στην άκρη κάποια έπιπλα, γιατί όταν κάνετε κινήσεις με το χέρι, δηλαδή σηκώνετε το χέρι σας, αυτό το μπαλάκι μπορεί σιγά σιγά να πηγαίνει κοντά στην καρδιά σας. Μάλιστα. Έχω αγχωθεί πάρα πολύ με αυτό και εμένα με ενημέρωσαν τώρα, να φανταστείτε. Μου είχαν πει ότι είχατε έρθει πριν 2 εβδομάδες. Και αν κάνετε κινήσεις με το χέρι, το σηκώνετε ψηλά, μπορεί αυτό σιγά σιγά να πάει προς την καρδιά. Ανεβαίνει αυτό το πράγμα. Ναι. Να σας πω, εσείς γενικά κάνετε κινήσεις? Δηλαδή, θέλω να σας πω... Μάγειρα, είμαι το χέρι μου όλη μέρα που βλέπει, δεν σταματάει καθόλου. Ναι, το σηκώνετε πολύ, γιατί σας είπα, όπως σας είπα, μπορεί να κάνετε κάποια απότομη κίνηση και αυτό ξαφνικά να βρεθεί κοντά στην καρδιά. Συγγνώμη, τώρα να κάνω μια ερώτηση, γιατί θα τρελαθώ. Συγγνώμη. Ναι, πείτε μου. Βάζουν φλεβοκαθετήρα κάθε μέρα άνθρωποι που κάνουν εισαγωγή στο νοσοκομείο, χιλιάδες, και κάνουν εγχειρήσεις κάθε μέρα, σωστά? Ναι, ναι. Τώρα, η πιθανότητα να συμβεί μια θρόμβωση στο χέρι από το φλεβοκαθετήρα είναι μεγάλη? Αν νιώθετε ενοχλήσεις μετά το φλεβοκαθετήρα, ναι.
Αν εγώ δεν έχω αυτή τη κάποια ενόχληση στο σημείο. Δηλαδή, το σημείο που ήταν η βελόνα βαλμένη, το ψηλάφιζα στην αρχή και ήταν πρισμένο. Και με είχε ανησυχήσει αυτό γιατί πίστευα ότι έχει μείνει η βελόνα μέσα. Δεν είχε κάποιο μπαλάκι, δεν είχε κάτι στρογγυλό. Ναι, δεν το καταλαβαίνετε εσείς, δεν φαίνεται στο χέρι σας. Να σας πω, ένα από τα συμπτώματα είναι το φτέρνισμα. Μήπως είχατε φτερνίσματα? Φτερνίσματα γενικά φτέρνιζομαι στο κοινά, δεν είναι. Όχι, δεν είναι παραπάνω και από το συνηθισμένο. Πρίξιμο στο χέρι σας? Όχι, πρίξιμο καθόλου. Πονούσατε καθόλου? Όχι. Ναι, τις πρώτες μέρες είχατε φτέρνισμα, μήπως είχατε κάποιο φτέρνισμα, γιατί αυτό με το φτέρνισμα είναι ένα σύμπτωμα το φτέρνισμα, γι' αυτό σας ρωτάω συνέχεια. Δεν νομίζω, δεν είχα παρατηρήσει κάτι. Ωραία, να σας πω, επειδή θέλω να έρθετε να σας δω κι εγώ προσωπικά, μέχρι να έρθετε δεν πρέπει να κάνετε απότομες κινήσεις, δηλαδή να σηκώνετε το χέρι ψηλά. Μ' ακούτε? Θα σε ακούω, ναι. Είστε τώρα, πού είστε, σπίτι σας, στο σαλόνι, στην κρεβατοκάμαρα? Ξέρω ότι σημασία έχει στο σαλόνι. Ναι, θα σας εξηγήσω γιατί ρωτάω. Μπορείτε να κάνετε να παραμερίσετε κάποια έπιπλα? Ναι, μπορώ, γιατί. Κάντε τα λίγο στην άκρη, αν γίνεται, αν είναι εύκολο. Πλάκα μου κάνετε. Όχι. Θα σας εξηγήσω περί τίνος πρόκειται. Στην άκρη, ναι, υπάρχει πολύς χώρος. Πρέπει 3 φορές την ημέρα, μέχρι να έρθετε να σας δούμε, να κάνετε κατακόρυφο στον τοίχο στο αυτό, να μην ανεβαίνει ψηλά, να πηγαίνει στην καρδιά εννοώ. Μ' ακούτε? Μη γελάτε, είναι σοβαρή η κατάσταση. Αν ήταν τόσο σοβαρή η κατάσταση, θα ερχόμουν στο νοσοκομείο τώρα κατευθείαν. Ναι, σας ξαναλέω ότι με η θρόμβωση δεν μπορείτε εσείς να την καταλάβετε. Ναι, αν υπήρχε ενδεχόμενο να πάθω κάτι τέτοιο, θα ερχόμουν στο νοσοκομείο τώρα, δεν θα περίμενα την Τετάρτη για να έρθω. Ναι, και σας ξαναλέω ότι αυτό δεν συμβαίνει αμέσως. Μπορεί σιγά σιγά, μπορεί μετά από 3 εβδομάδες να πάθετε θρόμβωση, να έχει δημιουργηθεί θρόμβωση και να επιδεινωθεί και σιγά σιγά να νεκρωθεί το χέρι σας. Καταλαβαίνετε τι εννοώ? Αν υπάρχει τόσο σοβαρή πιθανότητα να γίνει κάτι τέτοιο, χρειάζεται να το τρενάρουμε περαιτέρω αν υπάρχει πιθανότητα. Αυτό θέλω να εξηγήσω. Δηλαδή δεν είναι πυρετός που λες ότι θα περάσει ένα μήνα. Αν είναι τόσο σοβαρό το ενδεχόμενο, το κάνεις άμεσα τη διάγνωση. Δεν περιμένεις μια εβδομάδα. Ναι, γι' αυτό σας πήρα εγώ τηλέφωνο. Εγώ τώρα ενημερώθηκα, γι' αυτό σας πήρα τηλέφωνο. Κανονικά... Δεν μπορώ να κάνω μέχρι τα δικά λακτόρυβα με τον τύπο τώρα, επειδή μην πάει την καρδιά μου και πεθάνω. Ναι, όμως θέλω να σας εξηγήσω ότι τώρα μπορεί και να κινδυνεύετε. Γιατί μου είπατε ότι είστε μάγειρας, κάνετε κινήσεις, δεν ξέρω κι εγώ τι. Και όλοι οι άνθρωποι κάνουμε κινήσεις, γι' αυτό σας λέω. Ότι εγώ τώρα ενημερώθηκα για την κατάσταση, δεν ήξερα και όφιλα να σας ενημερώσω, γιατί αύριο μεθαύριο μπορεί εσείς να πάθετε κάτι και να τα βάλουμε μαζί μας. Κανονικά, με το που ήρθατε, έπρεπε να σας κάνουν κάποιες εξετάσεις. Να σας ξαναβάλουν φλεβοκαθετήρα και έναν φυσιολογικό όρο για να δούμε αν περνάει, αν δεν έχει δημιουργηθεί θρόμβωση. Για να τελειώνει αυτό. Λοιπόν, ακούστε να σας πω κάτι. Ναι, επειδή αυτό το πράγμα, εάν δεν είναι φάρσα, είναι κάτι το οποίο είναι επικίνδυνο, έτσι. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Ακριβώς. Εάν λοιπόν, επειδή μου φαίνεται πραγματικά σαν φάρσα αυτό το πράγμα και είναι αστείο, αν πραγματικά υπάρχει τέτοιος κίνδυνο. Ναι, να σας πω, εάν υπάρχει τέτοιος κίνδυνος, τότε θα έρθω στο νοσοκομείο αύριο το πρωί. Δεν θα έρθω την Τετάρτη και να κάνω κατακόρυφους 5 μέρες. Ναι, μπορείτε να κάνετε ένα το πρωί, ένα το μεσημέρι και ένα το απόγευμα κατακόρυφο στον τοίχο, να κάθεστε περίπου 1 λεπτό. Μ' ακούτε? Γιατί γελάτε? Συγγνώμη, πλάκα μου κάνετε τώρα. Δεν σας κάνω πλάκα, όχι, δεν σας κάνω πλάκα. Σας πήρα τηλέφωνο από την κλινική. Ωραία, μπορείτε να πάρετε τηλέφωνο από ένα σταθερό, γιατί δεν σας ακούω καλά και χάνετε το σήμα και δεν καταλαβαίνω τι μου λέτε. Ναι, θέλετε να μιλήσετε λίγο με τον γιατρό? Θέλω να πάρετε από ένα σταθερό τηλέφωνο να σας ακούω καλά όταν μιλάνε. Γίνεται αυτό το πράγμα? Όχι, αυτή τη στιγμή δεν γίνεται. Έχουμε πολλά περιστατικά και σας παίρνω βιαστικά. Μπορείτε να μιλήσετε τώρα με τον γιατρό να σας τον δώσω?
Για δώστε μου, γιατρό. Μισό λεπτό. Κύριε Γιάννη, έρχεστε. Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Καλησπέρα. Τι κάνετε? Καλά. Είστε ο κύριος Ελευθέριος Πανόριος, Ναι. Ναι. Σας είπα από εδώ πέρα η νοσηλεύτρια για την κατάσταση στην οποία επικρατεί και νομίζετε ότι είναι φάρσα. Εγώ θα προτιμούσα τώρα αυτή την ώρα, αν ήμουν στη θέση σας, θα έτρεχα να κάνω κατακόρυφο. Μ' ακούτε? Μάλιστα. Σας ακούω. Ναι. Δεν είναι κάτι. 1 λεπτό θα κάνετε. Κάντε λίγο κατακόρυφο. Βάλτε μας ανοιχτή ακρόαση, να σας δίνουμε ακριβώς οδηγίες. Προσέξτε βέβαια και μην γλιστρήσετε, μην πέστε. Και από εκεί και πέρα, μόλις κάνετε το ένα κατακόρυφο, θα σας δώσουμε οδηγίες για τη συνέχεια και περνάτε από εδώ, από την Τρίτη κανονικά. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να επήγει, δηλαδή τώρα αμέσως, αλλά για να κρατήσουμε την κατάσταση σταθερή χρειάζεται να κάνετε 3 κατακόρυφα την ημέρα, όπως σας είπε συνάδελφος. Δεν σας συστήθηκα, Γιάννης Ιατράκης λέγομαι. 3 κατακόρυφα την ημέρα, ώστε να μένει αυτό το στρογγυλό πραγματάκι το οποίο είναι η θρόμβωση να μένει κάτω. Και όσο μπορείτε, είπατε, κάτι μου είπε η κυρία, ότι είστε μάγειρας. Μάλιστα. Ναι, ότι πρέπει να μένει κυρίως το χέρι κάτω. Δηλαδή, αν μπορείτε και όταν κοιμάστε. Το χέρι μου σηκώνεται ψηλά σε ράφια συνέχεια. Μάλιστα. Δεν έχει κάτω ράφια? Όχι, είναι όλα ψηλά, γιατί δυστυχώς έτσι είναι η κουζίνα. Μάλιστα. Τουλάχιστον, γι' αυτό σας λέω, τουλάχιστον για 3 μέρες, αν μπορέσετε να κάνετε αυτό το κατακόρυφο. Το πρώτο να το κάνετε εδώ μαζί μας και τα υπόλοιπα θα σας δώσουμε εμείς οδηγίες. Και όταν... Μ' ακούτε? Σας ακούω, ναι. Τα που χάθηκα. Και όταν κοιμάστε, να κρέμετε τα χέρια σας κάτω. Δηλαδή, να κοιμάστε με τα χέρια κάτω από το κρεβάτι. Δηλαδή, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Να τα αφήνετε κάτω, απλωμένα. Συγγνώμη, τώρα ειλικρινά μιλάτε σοβαρά? Κυριέ μου, έχουμε όρεξη να σας κάνουμε πλάκα. Πατέρα, είναι δυνατόν αυτό που μου λέτε. Όταν υπάρχει ένα περιστατικό που κινδυνεύει η ζωή του ασθενή, δεν του λες έλα μια εβδομάδα. Δεν κινδυνεύεται. Του λες έλα τώρα αμέσως για διάγνωση. Ναι, δεν κινδυνεύεται άμεσα. Γι' αυτό σας λέω ότι μπορεί να Δεν το ξέρετε αυτό. Είπατε ότι μπορεί να γίνει σήμερα, μπορεί να γίνει σε μια εβδομάδα, μπορεί να γίνει σε ένα μήνα. Ποιος μου λέει εμένα ότι θα γίνει σήμερα, χωρίς να κοιμάμαι στον ύπνο μου. Ή αύριο θα πιάσω το ράφι το τηγάνι. Όχι, αν κάνετε αυτά που σας λέμε. Κάντε λίγο αυτό που σας λέμε, το κατακόρυφο. 1 λεπτό. Δεν είναι κάτι. Όχι, σας ευχαριστώ. Προτιμώ να πάω σε ένα άλλο νοσοκομείο και να κάνω μια διάγνωση σωστή σαν άνθρωπος με κλινικές μεθόδους. Δεν θα κάνω το χιμπατζί με στο σπίτι μου και να μην πεθάνω το βράδυ στο σπίτι μου. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Μ' ακούτε λίγο? Όχι, σας ευχαριστώ. Ένα λεπτάκι. Ακούστε με 1 λεπτάκι. 1 λεπτό, ακούστε με. Κυρία μου, ναι. αυτό το πράγμα μου λέτε τώρα είναι αστείο. Δεν μπορώ να σας ακούω εδώ και ήδη μισή ώρα την βοηθό σας με την νοσηλεύτρια και μου φαίνεται πραγματικά αστείο. Λοιπόν, θα πάω σε ένα νοσοκομείο ιδιωτικό να κάνω μια εξέταση σωστή με μέσα ιατρικά να δω τι έχω. Δεν θα κάτσω να κάνω εγώ ασκήσεις, μήπως και έχω θρόμβωση και μήπως κατέβει την καρδιά μου και ψοφήσω. Αυτό το πράγμα μου λέτε είναι αστείο. Μέχρι την Τετάρτη. Είστε όλα καλά σας, συγγνώμη που σας μιλάω κιόλας έτσι. Όχι, παρακαλώ. Λοιπόν, απλώς εγώ θεωρώ ότι για μισό λεπτό θα μπορούσατε να κάνετε. Μα ακούτε τι μου λέτε τώρα. Σοβαρά μιλάτε. Είναι σαν να μου λέτε μπορεί να έχεις καρκίνο, αλλά μέχρι να έρθεις κάνει για τζόκινγκ 5-6 χιλιόμετρα τη μέρα. Όχι, κύριε μου. Και το λέμε σε κανένα μήνα. Γενικά αυτό το μπαλάκι πρέπει να μείνει κάτω. Μα αν υπάρχει αυτό το μπαλάκι πρέπει να αφαιρεθεί, σωστά. Σωστά. Ωραία. Αν αυτό το μπαλάκι υπάρχει, κινδυνεύει η ζωή μου, σωστά. Όχι ακριβώς. Δεν είναι τόσο τραγικά τα πράγματα. Απαντήστε μου λίγο, γιατρέ. Υπάρχει να βάλει την καρδιά και να πεθάνω ή όχι? Όχι αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, πλάκα μου κάνατε. Λοιπόν, μ' ακούτε? Κάτι τελευταίο θα σας πω και πηγαίνετε όπου θέλετε. Τουλάχιστον για 1 δεύτερο μπορείτε να κάνετε. Είναι πολύ σημαντικό. 1 δεύτερο.
δουλεύεις. Για ένα δεύτερο, μπορείτε? Την έχω φάει τόση ώρα και κάθομαι και... δεν μπορώ. Ωραία. Δηλαδή είστε αποφασισμένος, δεν θα το κάνετε? Εσύ τώρα κάτι θα χάσεις που δεν το κάνω εγώ αυτό, αλλά δεν θα κάνω μέσα στη μαλακή. Όχι. Εντάξει. Δεν θα το κάνω. Λοιπόν, έχουμε να σας πούμε ότι είστε στο ραδιοφωνικό σταθμό focusmusic.gr και ο φίλος σας, ο Σταύρος ο Ζάχος, ήθελε να σας κάνει φάρσα. Τόσο πιστικό. Έλα Λευτέρη, ο κολλητός του είμαι. Βρήκε την αδυναμία μου, ρε φίλε, και βαράστηκε η αρρωστοφοβία. Και δίπλα μου η Όλγα, η συμπαρουσιάστρια. Τι κάνεις? Τι να κάνω, τώρα χαλάρωσα. Τσίτωσα. Είχα τρελαθεί να σε βάλω να κάνεις κατακόρυφο. Θα ήταν ό,τι πιο σούπερ θα έχουμε καταφέρει. Μα στην αρχή ακούω τη φωνή και λέω δεν παίζει να είναι νοσηλεύτρια αυτή που ακούγεται. Δεν υπάρχει περίπτωση. Κι όμως είναι. Μετά ακούω και νομίζω ότι είναι αυτό το Γιβάκος Εφερλής. Λέω δεν παίζει. Αλλά εντάξει, είναι αυτό. Αρρωστοφοβία λέγεται αυτό το πράγμα και το έχω εγώ. Λοιπόν, δεν πιστεύω να σε πείραξε. Ξέρουμε, έχω μάθει από το Σταύρο ότι είσαι ένα άτομο το οποίο δέχεται. Μην αγχώνεσαι, τι να με πειράξει. Ότι δέχεσαι τις πλάκες. Και πραγματικά το είχα βάλει στοίχημα με τον εαυτό μου να σε βάλω να κάνεις από πιο πριν. Αλλά από εκεί δεν σε έπεισα, ρε γαμώτο, δεν σε έπεισα. Εγώ την ψηλιάστηκα ότι τη λέω εσύ κάτι θα χάσεις άμα δεν το κάνω εγώ. Αλλά εσύ να πούμε το... Λοιπόν, ήσουν στο focusmusic.gr στην εκπομπή Γελάτε γιατί χανόμαστε, μια εκπομπή με φάρσες. Θέλεις κάτι να πεις στο Σταύρο? Αυτό που θέλω να πω στο Σταύρο δεν μπορεί να ακούσει τώρα τηλέφωνο, οπότε θα το πω. Θα το πεις από κοντά. Νομίζω ότι σε κάλυψα. Με κάλυψα απόλυτα. Λοιπόν, φίλε, να περνάς καλά, να είσαι καλά. Να είσαι καλά, μου φταίξεις το απόγευμα. Να είσαι καλά, φίλε μου. Χάρηκα πολύ. Γεια.